Έχουμε χρησιμοποιήσει το Arduino στο έξυπνο σπίτι, το οποίο ελέγχει παίρνοντας δεδομένα από κάποιους αισθητήρες. Για παράδειγμα, αισθητήρας της φωτεινότητας και ο αισθητήρας της θερμοκρασίας. Περιλαμβάνει εξής αυτοματισμούς. Το μαγνητικό διακόπτη, το οποίο όταν ανοίξουμε την πόρτα χτυπάει ο συναγερμός. Επίσης περιλαμβάνει έλεγχο φωτεινότητας, με το οποίο όταν η φωτεινότητα πέσει από 200, ανάβουν τα εσωτερικά λαμπάκια. Χρησιμοποιήσαμε αισθητήρα θερμοκρασίας και το έχουμε προγραμματίσει έτσι ώστε όταν ανεβεί η θερμοκρασία πάνω από 16 να ενεργοποιηθεί το ανεμιστηράκι.